Καλημέρα παιδιά, πρόοδος νούμερο 2. Όπως βλέπετε προχωράω σχεδόν καθημερινά όσο μπορώ. Έχω προσθέσει και άλλους νομίους ενδιάμεσα. Βλέπετε αρχίζει και γίνεται ο σκελετός εσωτερικά, πώς διαμορφώνεται. Και βλέπετε πως αρχίζει και παίρνει την ωραία ράχη που έχει το σου από πίσω. Τώρα μέσα στο σημείο αυτό εδώ, που θέλω να βάλω τους άλλους νομίους τους μικρότερους για να ρυθμίσω και τους κινητήρες περίπου που θα μπουν. Και το πλάι βλέπετε περίπου πώς διαμορφώνεται σαν γραμμή και θα έρθει και θα καταλήγει στο τέλος εκεί. Βέβαια τώρα με ένα χέρι δεν μπορώ για να σας δείξω και απόλυτα, αλλά μπορείτε να δείτε περίπου και την κλίση η οποία θα έχει. Το βλέπετε κιόλας. Θα πατηθεί και αυτό μισό λεπτό, γιατί με ένα χέρι αυτό θα γίνει με μπάλσα ξύλο, εννοείται. Θα μπουν έτσι εκεί πέρα, βλέπετε εδώ πώς είναι. Βλέπετε πώς θα έρθει για να γίνει όλο το σκάφος έτσι με αυτόν τον τρόπο. Βρίσκει και τα φτερά, οποία θα έρθουν, έρχεται, πατάει απόλυτα, είναι όλα μελετημένα, βλέπετε ότι θα πατάει και απόλυτα. Εδώ πέρα ενδιάμεσα θα μπει η παξιμάδι, εδώ μέσα είναι που θα μπει ο τροχός, που θα μαζεύει. Αυτά. Προχωράω, κάθε φορά που θα έχω κάτι νεότερο θα σας κρατάω ένα μέρος.